και εσύ. Και σας ευχαριστώ πολύ για την επισκέψη σας στο κανάλι μου, η Ελένη στο Japan. Χίλιοι συνδρομητές! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αριγκάτο gozaimasu. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για όλα τα καλά σας λόγια. Μου δίνει πολύ κίνητρο. Ελπίζω να σας αρέσουν και τα βίντεο που θα έρθουν στο μέλλον. Ναι, θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Δυστυχώς, βασικά προχθές ανακοινώθηκε πάλι κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, κυρίως στο Τόκιο και στην Όσακα και στο Κιώτο, γιατί τα κρούσματα έχουν αρχίσει και εκτοξεύονται πάλι λόγω των κερασιών. Οι κερασιές φταίνε. Άτιμες κερασιές. Anyway, είμαστε και εμείς κλεισμένοι στο σπίτι. Όχι ότι δεν επιτρέπεται η κυκλοφορία, αλλά δεν θέλουμε να κολλήσουμε, οπότε είμαστε και λίγο προσεκτικοί. Οπότε δεν πάμε πουθενά. Οπότε και εμείς σαν βίντεο σκεφτήκαμε να σας δείξουμε πάλι μια ωραιότατη συνταγή. Βασικά σήμερα θα φτιάξουμε το οκονομιάκι. Μένει ο τσουκουριμάσου. Οκονομιάκι ο τσουκουριμάσου. Οκονομιάκι ο τσουκουριμάσου. Να σας πω λίγο για το τι είναι το οκονομιάκι. Οκονομιάκι βασικά σημαίνει οκονομιάκι βασικά σημαίνει ό,τι θες ψητό. Άλλοι το ονομάζουν Ιαπωνική πίτσα, άλλοι το ονομάζουν Ιαπωνικό pancake. Εγώ θα το πω στα ελληνικά Ιαπωνική τηγανίτα. Τώρα, αυτή η τηγανίτα έχει πάρα πολλές μορφές. Η προέλευση της είναι από την περιοχή Κάνσαϊ. Άλλοι λένε από τη Χιροσίμα, άλλοι λένε από την Οσάκα. Υπάρχει μια μικρή φιλική διαμάχη. Κάτι σαν να πούμε Αθήνα versus Αθήνα Θεσσαλονίκη, σουβλάκι, τυλιχτό, σάντουιτς και μια τέτοια διαμάχη. Κανένας δεν συμφωνεί πουθενά. Η προέλευση του οκονομιακίου είναι επίσης άγνωστη. Άλλοι λένε ότι προέρχεται από την κουζίνα των μοναχών, των βουδιστών μοναχών, οι οποίοι φτιάχνανε μια παρόμοια τηγανίτα, η οποία ήταν πολύ λεπτή και είχε πάνω σόγια σως και λεγότανε φουνάγιακι. Αλλά άλλοι διαφωνούν. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα όμως είναι ότι το οκονομιάκι έγινε υπέρ διαδεδομένο και αγαπήθηκε πάρα πολύ από τον κόσμο ακριβώς μετά από την πτώση της ατομικής βόμβας στη Χιροσίμα. Η ατομική βόμβα έπεσε στις 6 Αυγούστου του 1945 και κατέστρεψε σχεδόν τα πάντα σε εκείνη την περιοχή. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε ότι όσοι κατάφεραν να επιβιώσουν ήταν πάρα πολύ δύσκολο για αυτούς να βρουν κάτι να φάνε, το οτιδήποτε. Και μετά από λίγο καιρό οι Αμερικανοί έριχναν πρώτες βοήθειες με τα αεροπλάνα και μέσα σε αυτές τις πρώτες βοήθειες συμπεριλαμβανόταν και το αλεύρι. Οπότε ο κόσμος έβαλε τη φαντασία του να δουλέψει και ό,τι έβρισκε, είτε ήταν λάχανο, είτε ήταν καρότο, είτε ήταν λίγο πατάτα, ξέρετε, οτιδήποτε μπορούσαν να καλλιεργήσουν και να το μαζέψουν, τα βάζανε όλα μαζί, το αναμειγνύανε μαζί με το αλεύρι και το βάζανε πάνω στην καυτή στη λαμαρίνα, ούτε καν είχαν φούρνους να φανταστείτε ή γκάζι, τίποτα. Παίρνανε μία λαμαρίνα που είχε μείνει από τα θεμέλια της πόλης, τη βάζανε πάνω από τη φωτιά και τηγανίζανε την τηγανίτα. Αλλά αγαπήθηκε τόσο πολύ γιατί είναι τόσο νόστιμο, τόσο νόστιμη αυτή η τηγανίτα που εξαπλώθηκε και διαδόθηκε παντού και από το 1950 και μετά έγινε το σήμα κατά τεθέν της πόλης. Εν τω μεταξύ, πολλοί λένε ότι στη Χιροσίμα, άμα πας, στάνταρ
θα το μυρίσεις, θα μυρίζουν λέει τα ρούχα σου. Δεν έχω πάει, δεν μου έχει έρθει ακόμα η ευκαιρία να πάω στη Χιροσίμα, το ξέρω, ενώ είναι ιστορικά τόσο σημαντική πόλη, δεν έχω καταφέρει να πάω ακόμα, θέλω πάρα πολύ. Άμα πάω θα σας πάρω μαζί μου, το υπόσχομαι. Αλλά ναι, και εκεί στη Χιροσίμα είναι που άρχισε και έγινε ευρέως διαδεδομένο το οκονομιγιάκι. Όμως στην Όσακα το φτιάχνουν με λίγο διαφορετικό τρόπο. Στη Χιροσίμα το κάνουν με στρώσεις. Έχουν τα noodles, έχουν αυγό, κρέας, την τηγανίτα και γίνεται ένα βουνό από πράγματα που είναι ένα ολόκληρο γεύμα. Αλλά στην Όσακα είναι λίγο πιο λεπτό, τα αναμειγνύουν όλα μέσα στο κουρκούτι και το βάζουν στη φωτιά και από πάνω βάζουν τη σως, βάζουν φίκι καμιά φορά, βάζουν μπονίτο. Θα σας δείξω όλα τα συστατικά. Εμείς σήμερα θα φτιάξουμε το στυλ Όσακα. Εν τω μεταξύ έχει και το Τόκιο τη δική του version. No. Το Τόκιο ονομάζεται Μοντζαγιάκι και μοιάζει λίγο με εμετούλι. Γευστικά δεν είναι σαν εμετούλι, δεν είναι άσχημο, αλλά εμένα ποτέ δεν μου γέμισε το μάτι. Αλλά το οκονομιγιάκι, oh yes, oh yes. Εν τω μεταξύ το οκονομιγιάκι θα το φτιάξει ο Τακέσιος. Ο Τακέσιος. He knows best. ξέρει. 知ってるでしょ何回作ったでしょでも大阪の人は怒られる。大阪の人怒られるのどうして？大阪のものだから。大阪の人本当にごめんなさい。はい、よろしくお願いします。失礼します. Πάμε να σας δείξω τα συστατικά μας. Εν τω μεταξύ, επειδή με ρωτάτε πολύ, αυτή εδώ είναι η Cinnamon. Cinnamon, say hi. Εμείς σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε αλευράκι. これは小麦粉とだしも入ってる。だしのものは言わなくて方がいいでしょ。だしないと美味しくない。だしない美味しくない。全然美味しくないよ。美味しくないよ。じゃあだしは大切なものですね。でもだしはギリシャ語は何わかんない。日本は昆布か魚のだしですか。ないでしょ。Το δάση είναι ζωμός. Α, δεν είναι. Όπως είναι η κύβη κνόρ, ξέρετε, τα κυβάκια ζωμού, έχει μέσα το αλεύρι τέτοιο. Και ο Τακέση λέει ότι χωρίς τέτοιο κυβάκια ζωμού, το αλεύρι δεν είναι και τόσο νόστιμο σκέτο. Μπορείτε να βάλετε ψάρι, μπορείτε να βάλετε ζωμό από κρέας. Βασικά. Έχουμε το αλεύρι με το ντάσι. 200 γραμμάρια για να φτιάξετε δύο οκονομιγιάκι. Αυτό εδώ είναι πατάτα. Αλλά αυτή η πατάτα φυτρώνει, είναι τοπικό λαχανικό, τοπική ρίζα λαχανικό. Δηλαδή δεν είναι πατάτα που τη βρίσκουμε στην Ελλάδα, στην Ευρώπη γενικά. Είναι ασιατικής προέλευσης. Και όπως βλέπετε είναι κολόδες. Χωρίς αυτό δεν πειράζει, δεν είναι ανάγκη να το βάλετε. Μετά έχουμε αυγουλάκι. 1, 2, 3. Αλεύρι, αυγό και λαχανάκι. Χωρίς αυτά δεν είναι οκονομιγιάκι. Αυτά τα τρία είναι τα τρία βασικά συστατικά. Μετά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι γουστάρετε, ό,τι σας κατέβει. Ψάρι, κρέας, λαχανικά, χοιρινό, βουδινό, κοτοπουλό, ψαρικό, γαρίδα, ό,τι βάλει ο νους σας, μανιταράκια. Εμείς έχουμε καροτάκι, vegan ζαμπονάκι και μανιταράκι. Πάμε να το φτιάξουμε.
120 ml. Το βάζουμε στο αλεύρι. Κρύο νεράκι, δεν είναι ανάγκη να είναι χλιαρό. Και αναμειγνύουμε το αλεύρι. Δεν είναι αρκετά. Μόνο λίγο ακόμα. Να γίνει σαν χυλός βασικά. Χυλός. Βάζουμε ένα αβουλάκι. Ένα αβουλάκι ανά 200 γραμμάρια αλευριού. Η πατάτα. Ξαναλέω, αυτό δεν είναι απαραίτητο να το βάλετε, γιατί δεν υπάρχει στην Ευρώπη γενικά, αλλά εμείς το βάζουμε γιατί δίνει ωραία γεύση και ωραία έτσι μόι. Μετά βάζουμε μέσα το... Βάλτε όσο πιο πολύ τόσο το καλύτερο. Λαχανάκι. Βάζουμε και λίγο καροτάκι και λίγο μανιτάράκι. Περιμένουμε να ζεσταθεί λίγο το τηγάνι πριν βάλουμε μέσα λαδάκι. Έχω και ελληνικό λαδάκι. Κρέτα. Το παίρνω στο Amazon. Product of Greece. Αλλά δεν χρησιμοποιούμε ελαιόλαδο. Χρησιμοποιούμε κανόλα και καλαμποκύλιο μαζί. Είναι ανάμειχτο. Σαν απλό, ξέρετε, σπουρέλαιο. Τώρα είναι ζεστό το λαδάκι. Δεν το πιέζουμε, λέει. Και βάζουμε από πάνω τα toppings μας. Ό,τι θέλουμε βάζουμε. Εσείς μπορείτε να βάλετε κοτόπουλο, ζαμπόν, μπορείτε να βάλετε γαριδουλίτσες. Όλοι εδώ βάζουν κρέας. Μόνο εμείς είμαστε λίγο παράξενοι, δεν πειράζει. Δεν κανένα. Και το γύρισε. Ξεροψύνεται. Για πείτε μου τα νέα σας καθώς ετοιμάζετε το οκονομιακί. Έχετε να μας πείτε τίποτα? Παίρνει λίγη ώρα να ψηθεί. Την κρατάτε κοντά 5 λεπτά, ίσως 3 λεπτά την κάθε πλευρά, ίσως χρειάζεται. Κυρίες και κύριοι, είναι έτοιμη το οκονομιακί. Είναι έτοιμο το οκονομιακί, κυρίες και κύριοι. Να το βάλουμε στο πιάτο μας. Χοι. Μοσκοβολόι. Let's go! Cinnamon cookie! Και μαζιού! Και βάζουμε την σως. Δεν ξέρω αν μπορείτε να βρείτε αυτή τη σως στην Ελλάδα. Λέγεται τσουνό σως. Η πλησιέστερη που μπορείτε να βρείτε είναι η Worcester sauce. Η αγγλική Worcester sauce, που είναι έτσι λίγο έτσι κοντινή. Μετά, ίσως και barbecue sauce είναι πιο κοντινή, αλλά η γεύση δεν είναι όπως είναι, ξέρετε. Μπορείτε να το βρείτε στο ιαπωνέζικο σούπερ μάρκετ που έχω ακούσει ότι είχε ανοίξει στην Αθήνα. Βάζουμε την sauce. Βάζουμε μπόλι εκεί. Και βάζουμε και
Μαγιονέζι! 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 Μαγιονέζι. Και βάζουμε και μπονίτο! Αυτό είναι νυφάδες από ψάρι. Μπονίτο. Στα αγγλικά. Στα ιαπωνικά είναι κατσουό. Στα ελληνικά είναι... δεν ξέρω. Θα το γράψω. Και είναι έτοιμο! Οκονομιάκι! Σιναμόν, δόμο ημασού. Οκονομιάκι. Δεν ενθουσιάζεται με τίποτα αυτό το σκυλί. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να φάμε. Ανυπομονώ τα σαλάκια. Να ακόμα κουνιέται. Όσο πιο καυτό, τόσο πιο πολύ κουνιέται. Όπως είπαμε, εσείς μην ανησυχείτε αν δεν βρείτε τα κατάλληλα συστατικά. Μπορείτε να το φτιάξετε με ό,τι γουστάρετε. Και βάλτε και μπόλικη μαγιονέζα. Καλή απόλαυση. Εάν το φτιάξετε, στείλτε μου καμία φωτογραφία. Θα χαρώ πολύ. Μπορείτε να με βρείτε και στο Facebook και στο Instagram. Και μπορείτε να μου στείλετε και εκεί φωτογραφίες. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να σας άνοιξε την όρεξη. Να περνάτε καλά. Να είστε γεροί και δυνατοί. Και θα τα πούμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Bye. It's not good. Χάρηκα! Να προσέχετε. Θα κάνω βίντεο για onsen. Άμα μπορούμε να ταξιδέψουμε πάλι. Όχι. Yo!